Και μετά βάζετε μόνοι σας εδώ στο μπουφέ ό,τι θέλετε, όσες φορές θέλετε. Αν κάτι τελειώσει τα συμπληρώνουν, δεν πιστεύω ότι θα μείνουμε χωρίς φαΐτο. Έχει τα μαχαιροπύρουνα, τα έχει εδώ είναι για το χώρο, για να χωρέσουν, οπότε βάζετε και 5 πιάτα μαζεμένα όσα. Τώρα κατευθυνόμαστε προς την γέφυρα του Καρόλου. Τι πάμε να δείτε. Συγγνώμη, έτσι, λίγο εδώ να πάω στη Ζαντούλα. Εντάξει, δεν πειράζει. Γι' αυτό το λέω. Νομίζω ότι θα γυρίσει μετά το πρώτο και το δεύτερο είναι ότι θα πάμε και θα βγούμε. Πώς το είπαμε το στην υγειά σας, πώς το είπαμε. Δεν ξέρω. Πάντως άμα θες έλα γιατί εγώ έχω... Επειδή το κανάλι επάνω έχει κίνηση, οπότε πάμε πρώτα στα βόρεια της ιστορικής Πράγας. Μετά θα γυρίσουμε προς το ιστορικό κέντρο, προς την γέφυρα του Καρόλου. Εδώ που περνάμε κάτω από την γέφυρα του Τσέχου, με το που θα ξαναγυρίσουμε, μάλλον πια θα είναι φωτισμένοι, αν όχι τώρα σίγουρα στην επιστροφή, γιατί εδώ τα πλαϊνά πια είναι φωτισμένα με τα χρώματα που αλλάζουν συνέχεια. Οι κολόνες που είναι επάνω είναι απλώς διακόσμηση, αυτά δεν συμβολίζουν τίποτα και το κτίριο που φαίνεται η φάτσα πίσω από την γέφυρα, έτσι όπως κατεβαίνουμε τώρα δεξιά, είναι το Πανεπιστήμιο του Καρόλου, εδώ είναι το κτίριο της Νότιας. Και εδώ μέχρι την αρχή του δηλαδή δεν ήταν με πλοία, ξύλα κατευθείαν στέλνανε τα δέντρα μέχρι την Γερμανία. Στη συνέχεια έχει το μοναστήρι της Αγίας Αγνής, αυτό είναι από το 1234, σήμερα λειτουργεί σαν γκαλερί που έχει την γοθική εποχή, δηλαδή το 13ο-14ο αιώνα, και το μεγάλο κτίριο είναι το Υπουργείο Εμπορίου και Βιομηχανίας. Πολύ ωραίο. Αυτό είναι από το 1930. Πάντα ήταν το πρόβλημα. Έχουν και άσυλα, αλλά επειδή δεν επιτρέπεται το καπνίσμα και το ποτό, οι άστεοι πάντα προτιμάνε να είναι έξω στα πάρκα. Αλλά... Μόνο που περνάμε ωραία μέρη και δεν βλέπουμε. Να πέσει το διάλογο. Το ρύζι είναι πάρα πολύ. Πάω και δεύτερο. Έβαλα και την δεύτερα από πάνω. Δεν τρώω για τρέμει, μάλιστα. Όχι, δεν τρώω. Πες και βαρύ. Ωραία, μέρη που θα πάρω το πατάκι. Όχι, φτάνεσαι. Και εμένα το ίδιο. Άδικο. Όλα είναι μεγαλοπρεπή, με πολύ ωραίο. Όλα με παίρνουν, δεν πάω να από θεάματα και τέτοια, άντρας μου έλεγε και μου λέει δηλαδή, απίλαψε το, φόρτισε τις μπαταρίες, θα χρειαστεί να αργότερα. Και σε έλεγε ο άντρας δεν κατάλαβε. Τις μπαταρίες σου τους χρειαστεί αργότερα. Αυτό το έτοιμασα και να λέω ότι αυτό είναι